Yunanca başlangıç cümleleri videomuza hoş geldiniz. Γεια σας. Καλημέρα. Καλησπέρα. Καληνύχτα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Συγγνώμη. Πόσο κοστίζει? Τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Μιλάτε αγγλικά? Δεν καταλαβαίνω. Μπορείτε να το επαναλάβετε? Πόσο είστε? Πού μένετε? Τι θέλετε? Τι συμβαίνει? Είναι ωραίο. Ποιος είναι αυτός? Μπορώ να το δω. Είναι ακριβό. Είναι φτηνό. Είναι πολύ ωραία. Είναι απλό. Το καταλαβαίνω. Δεν μιλάω καλά ελληνικά. Μπορείτε να μιλήσετε πιο αργά? Είναι πολύ μακριά. Μπορώ να το δοκιμάσω. Πόσο καιρό χρειάζεστε? Μου αρέσει πολύ. Έχετε κάποιο χάρτη? Ποιος είναι ο δρόμος για? Pόσο καιρό θα διαρκέσει? Είναι σημαντικό. Δεν πειράζει. İzlediğiniz için teşekkürler.